Κατέθηκαν και από τις χθεσινές δηλώσεις του Πρωθυπουργού σε σχέση με τις ευθύνες, σε σχέση με την ατομική ευθύνη πολλές φορές, αλλά και κυρίως να πάμε παραπέρα στην απόδοση των ευθυνών αυτών, εάν και όπου υπάρχουν. Εντάξει, κοιτάξτε, καλημέρα σας καταρχήν. Είναι βαρύ το πένθος, είναι μια πραγματική τραγωδία αυτή την οποία έχουμε κληθεί να αντιμετωπίσουμε αυτή τη στιγμή. Δεν νομίζω ότι η ώρα ενδείκνυται για να συζητήσουμε για ευθύνες, για να κάνουμε κοινωνική κριτική, για να αρχίσουμε να συζητάμε για το τι έφταιξε. Για μας αυτή τη στιγμή το κυριότερο για την ελληνική κυβέρνηση αλλά και για όλους τους εμπλεκόμενους φορείς είναι να ολοκληρωθούν με όσο το δυνατόν μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα οι επιχειρήσεις, να βρεθούν όλοι οι αγνοούμενοι, να μην έχουμε περισσότερα θύματα, να καταφέρουμε να σταθεροποιήσουμε την κατάσταση, να ομαλοποιήσουμε την ζωή στις περιοχές αυτές και νομίζω ότι αυτή τη στιγμή κάνουμε ό,τι πραγματικά περνάει από το χέρι μας προς αυτή την κατεύθυνση. Κύριε Τζανακόπουλε, έχετε κάνει μια αποτίμηση. Υπήρξε μια σύσκεψη υπό τον Πρωθυπουργό χθες. Η αποτίμηση που έχει γίνει και από εδώ και πέρα, τι μέτρα θα λάβετε σε σχέση με την ανακούφιση αφενός των πληγέντων, αλλά ναι, και από την άλλη να μην έχουμε αντίστοιχα φαινόμενα και ανάλογα φαινόμενα, αν και βέβαια πολλοί είναι επιφυλακτικοί με αυτό, ότι θα έχουμε φαινόμενα, αλλά να περιορίσουμε όλο αυτό το πράγμα. Ναι, πράγματι έγινε μια σύσκεψη χθες, ωστόσο η κινητοποίηση των αρμόδιων αρχών είχε γίνει πολύ νωρίτερα, από την πρώτη στιγμή που λάβαμε τις πρώτες κλήσεις και την πρώτη ενημέρωση για την μεγάλη καταστροφή που έπληξε τη Δυτική Αττική. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα συντονιστικό κέντρο στην Ελευσίνα υπό τον Γενικό Γραμματέα Πολιτικής Προστασίας, ο οποίος σε συνεργασία με τους δημάρχους και τις τοπικές αρχές, την πυροσβεστική, την αστυνομία, κάνει όλες τις απαραίτητες ενέργειες ώστε, όπως σας είπα προηγουμένως, να ομαλοποιηθεί η κατάσταση. Μέχρι στιγμής έχουμε 90 διασώσεις. Ο ελληνικός στρατός έχει ανοίξει τα θέρετρά του έτσι ώστε κανένας να μην βρίσκεται χωρίς στέγη και χωρίς φαγητό. Προσπαθούμε να συνεχίσουμε τις ενέργειες διάσωσης, τις επιχειρήσεις διάσωσης. Ξέρετε ότι ακόμα υπάρχουν δυστυχώς αγνοούμενοι. Ελπίζουμε όλα αυτά να ολοκληρωθούν όσο το δυνατόν συντομότερα και η περιφέρεια Αττικής έχει μεριμνήσει έτσι ώστε να συγκεντρωθούν τρόφιμα, να υπάρξουν οι απαραίτητες ενέργειες για την προστασία αυτή τη στιγμή των ανθρώπων. Κύριε Τζανακόπουλε, είστε ευχαριστημένοι ως κυβέρνηση από την ενεργοποίηση του κρατικού μηχανισμού? Λειτουργήσε έτσι όπως έπρεπε? Και να γίνουν οι απαραίτητες ενέργειες, γιατί υπάρχει και αυτή η κριτική ότι άργησαν να εκτιμήσουν την κατάσταση και αφέθηκαν άνθρωποι σε αυτές τις περιοχές στο έλεος της κακοκαιρίας. Δεν νομίζω ότι υπάρχει τέτοιο ζήτημα. Οι κρατικοί μηχανισμοί λειτουργήσαν από το πρώτο δευτερόλεπτο. Δεν νομίζω ότι έχει κανένα νόημα αυτή τη στιγμή να μπαίνουμε στη συζήτηση αν ήμασταν εγκαίρως στο πλευρό των ανθρώπων. Νομίζω ότι το σύνολο του κρατικού μηχανισμού κινητοποιήθηκε άμεσα και αυτός ήταν και ο λόγος για τον οποίο έχουμε καταφέρει, εν πάση περιπτώσει, μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα να σταθεροποιήσουμε την κατάσταση. Αυτό που είναι το ζητούμενο τώρα είναι να ευχηθούμε όλοι και να μην υπάρξουν νέα θύματα. Αυτό είναι το πρώτο, η πρώτη προτεραιότητά μας αυτή τη στιγμή και προς αυτή την κατεύθυνση νομίζω ότι θα πρέπει να δουλέψουν οι αρμόδιες αρχές. Για να μην υπάρξουν λοιπόν, κύριε Υπουργέ, νέα θύματα σε μια επόμενη φυσική καταστροφή, γιατί τα καιρικά φαινόμενα δεν μπορούμε να τα αποφύγουμε δυστυχώς. Ποιο είναι το μήνυμα που εισπράττει ο Έλληνας πολίτης απέναντι σε αυτά τα ακραία καιρικά φαινόμενα εκ μέρους της πολιτείας? Ότι δηλαδή είναι απροστάτευτος εάν κάποιο φαινόμενο είναι πάρα πολύ μεγάλο, δεν μπορεί να προστατευτεί με κάποιους τρόπους, με κάποια μέτρα από την πολιτεία για να μην θρυνούμε συνεχώς νέα θύματα? Η πολιτεία και οι αρμόδιες αρχές αυτό το οποίο μπορούν να κάνουν είναι να έχουν όσο το δυνατόν μεγαλύτερη μέριμνα για την υλοποίηση έργων υποδομής, για τα αντιπλημμυρικά έργα. Ωστόσο, αυτό το οποίο όλοι γνωρίζουμε, αλλά νομίζω όπως σας είπα προηγουμένως ότι δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή νόημα να μπούμε
τώρα στο επίκεντρο που βρισκόμαστε της κρίσης σε αυτή τη συζήτηση είναι ότι η Αττική ειδικά αλλά και άλλες περιοχές της Ελλάδας είναι εξαιρετικά επιβαρημένες οικιστικά λόγω της άναρχης δόμησης, λόγω του γεγονότος ότι ρέματα για 5-6 δεκαετίες μπαζώνονταν εξαιτίας της ύπαρξης πολλών αυθαίρετων κτισμάτων. Επομένως, είναι μια ούτως ή άλλως εξαιρετικά δύσκολη κατάσταση. Αυτό το οποίο πρέπει να γίνει είναι αργά, σταδιακά, με σχέδιο να υπάρξουν και τα αναγκαία έργα υποδομής και από εκεί και πέρα να μπορέσουμε να περιορίσουμε, εν πάση περιπτώσει, τα προβλήματα τα οποία έχουν δημιουργηθεί όλες τις προηγούμενες δεκαετίες και νομίζω ότι όλοι γνωρίζουμε περί τίνος πρόκειται. Θα κυνηγηθούν αυτοί οι παραβάτες όμως, κύριε Τζανακόπουλε? Αυτό τώρα είναι καταρχήν έργο της δικαιοσύνης. Από εκεί και πέρα ξέρετε ότι μιλάμε για μια κατάσταση η οποία έχει και οικονομικά αίτια και κοινωνικά αίτια, δηλαδή δεν μιλάμε για αυθαιρεσίες οι οποίες έχουν γίνει εξαιτίας, ας πούμε, της απληστίας. Στην πραγματικότητα τα αυθαίρετα και τα μπαζώματα ρεμάτων ερχόντουσαν να απαντήσουν σε ένα πρόβλημα τεράστιας κοινωνικής ανισότητας αλλά και οικονομικής ανισότητας. Μιλάμε για φτωχούς ανθρώπους, εν πάση περιπτώσει αφέθηκαν από την μεριά του ελληνικού κράτους για πάρα πολλά χρόνια να λειτουργούν με τον συγκεκριμένο τρόπο, όχι σε όλες τις περιπτώσεις, αλλά για την μιλάμε για τις περισσότερες περιπτώσεις, για λόγους που είχαν να κάνουν με τον περιορισμό, εν πάση περιπτώσει, της κοινωνικής αντίδρασης, αφέθηκαν από τον ελληνικό κράτος ανεξέλεγκτοι εργολάβοι, αρμόδιες αρχές, τοπικές αρχές, να δημιουργήσουν όλη αυτή την κατάσταση. Νομίζω ότι το έχουν πει και όλοι οι επιστήμονες όσοι τις τελευταίες δύο μέρες έχουν μιλήσει στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ότι το πρόβλημα είναι πάρα πολύ μεγάλο, είναι πάρα πολύ βαθύ, πηγαίνει πολύ πίσω στο χρόνο. Επομένως, καλό είναι αυτή τη στιγμή να δείξουμε ψυχραιμία και να έχουμε τη δυνατότητα αργότερα να συζητήσουμε με μεγαλύτερη ηρεμία για το σύστημα. Ο έλεγχος αυτός, πολύ σωστά λέτε, είναι κυρίως από δικαστικής πλευράς. Ο εισαγγελέας θα δει και θα αποδώσει τις ευθύνες. Όμως η πολιτεία πρέπει τουλάχιστον να νομοθετεί, να φτιάχνει το θεσμικό πλαίσιο για την προστασία των πολιτών. Και ξέρετε ότι αν κάποιος έχει κάνει κάτι για τον χωροταξικό σχεδιασμό, για τους δασικούς χάρτες, για την ολοκλήρωση όλων των απαραίτητων ενεργειών. Που δεν είχαμε ποτέ κτηματολόγια, δασικούς χάρτες, κτηματολόγια, έτσι ώστε να μπει μια τάξη, εν πάση περιπτώσει. Και να ξέρουμε τι γίνεται και πού γίνεται. Όμως, να μπει μια τάξη σε όλη αυτή την κατάσταση. Την άναρχη κατάσταση είναι η σημερινή κυβέρνηση. Αλλά σας ξαναλέω, δεν είναι αυτή τη στιγμή. Παρατηρούμε όμως και κάποια θέματα σχετικά με τις αρμοδιότητες περιφέρειας, δήμων και όλα αυτά. Τώρα, ας πούμε, για παράδειγμα, πρέπει οι πολίτες μία να πάνε σε γραφείο δημάρχου, σε κάποιες άλλες περιπτώσεις στο γραφείο της περιφέρειας. Εσείς σχεδιάζετε, δεν ξέρω, υπάρχει κάποια σκέψη ώστε. Δεν ξέρω αν θα έρθει άλλος Καλλικράτης ή μια άλλη νομίζω ότι αν θα αλλάξει. Εκ μέρους του Υπουργείου Εσωτερικών έχει γίνει σαφές, όχι εξ αφορμής της συγκεκριμένης τραγωδίας, αλλά μέσα στο καλοκαίρι, ότι υπάρχει βούληση για την αλλαγή του πλαισίου, του θεσμικού πλαισίου της τοπικής αυτοδιοίκησης, έτσι ώστε να μην υπάρχουν επικαλύψεις αρμοδιοτήτων, έτσι ώστε να εξορθολογιστεί το θεσμικό πλαίσιο. Νομίζω με ότι θα είναι μία αρμοδιοτήτων, κύριε Τζανακόπουλε. Αυτά είναι ζητήματα τα οποία θα συζητηθούν επί του νομοσχεδίου και ο Υπουργός Εσωτερικών νομίζω θα έχει πολύ συγκεκριμένες απαντήσεις. Το ζήτημα είναι καταρχήν να υπάρχει μία δυνατότητα για καθαρό διαχωρισμό των αρμοδιοτήτων μεταξύ Δήμων, Περιφέρειας και Κεντρικού Κράτους. Αυτός είναι ο βασικός στόχος και νομίζω ότι στη βάση αυτή θα προχωρήσουμε. Κύριε Τζανακόπουλε, έχουν γίνει ήδη κινήσεις, ακούμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση, υπάρχουν κονδύλια τα οποία μπορούν να εκμεταλλευτούμε και να πάρουν. Έχει κατατεθεί από τη μεριά της Περιφέρειας το αίτημα στο Υπουργείο Οικονομίας.
αστυνομίας για να χρησιμοποιηθεί το, για να γίνει χρήση των χρημάτων από το Σχετικό Ταμείο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το Υπουργείο Οικονομίας θα προχωρήσει άμεσα στην κατάθεση όλων των σχετικών εγγράφων και αιτήσεων, έτσι ώστε να προχωρήσει αυτή η διαδικασία. Πόσο χρόνο όμως μπορεί να πάρει αυτό, τώρα δεν μπορώ να σας το. Σημασία γιατί έχει ότι αυτή βλέπουμε τη στιγμή να γίνονται όλες οι ενέργειες εκ μέρους της στιγμή ελληνικής πολιτείας, ναι, αλλά μετά κάπου κολλάει το πράγμα στιγμή, από την Κομισιόν και χρήματα, ναι, δεν απορροφώνται ποτέ για να υλοποιηθούν. Τα χρήματα θα απορροφηθούν. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει ταμιακό πρόβλημα εκ μέρους του ελληνικού δημοσίου. Έχουμε την ταμιακή δυνατότητα να κάνουμε όλες τις απαραίτητες ενέργειες και για την αποκατάσταση των ζημιών, αλλά και για την αποζημίωση των πληγέντων. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Τα είπε και χθες ο Πρωθυπουργός στη δήλωσή του, ότι δεν υπάρχει περίπτωση να επιτρέψουμε καθυστερήσεις ως προς αυτό το σημείο. Και αποκατάσταση των υλικών ζημιών θα υπάρξει αμέσως μόλις γίνει η απαραίτητη καταγραφή από τους μηχανικούς των Δήμων της Περιφέρειας και του Υπουργείου Υποδομών, των μεικτών κλιμακίων δηλαδή, αλλά και αποζημίωση των θυμάτων και όλων όσων επλήγησαν από τη συγκεκριμένη καταστροφική πλημμύρα. Σε μέσα διασωστικά και όλα αυτά έχουμε, γιατί και η Τουρκία ανακοίνωσε ότι μπορεί να βοηθήσει. Έχουμε ζητήσει από άλλες χώρες. Αυτή τη στιγμή επιχειρούν εκατοντάδες οχήματα και της ελληνικής αστυνομίας και, και του πυροσβεστικού σώματος. Ο στρατός, όπως ξέρετε, είναι σε επιφυλακή. Έχει γίνει η μέγιστη δυνατή κινητοποίηση. Δεν έχω ενημέρωση ότι υπάρχει πρόβλημα σε ό,τι αφορά τον αριθμό των μέσων. Κονδύλι, κύριε Υπουργέ, από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή για την κρίση αυτή μετά τη Θεομηνία, υπάρχει, έχετε εικόνα ακόμα? Ναι, σας είπα ότι το Υπουργείο Οικονομίας κάνει αυτά τα οποία οφείλει να κάνει, έτσι ώστε να γίνει η χρήση του συγκεκριμένου ταμείου, το οποίο δημιουργήθηκε. Το οποίο δημιουργήθηκε στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή μετά τις καταστροφικές πλημμύρες που χτύπησαν την Κεντρική Ευρώπη το 2002. Επομένως, θα γίνει ακριβώς η χρήση του ταμείου αυτού για να έχουμε την ενίσχυση και από τη μεριά της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Κύριε Τζανακόπουλε, πήρατε και μια πρωτοβουλία να έχουμε μια διακοπή της συζήτησης στη Βουλή για το κοινωνικό μέρισμα. Εντάξει, νομίζω ότι δεν είναι η ώρα αυτή τη στιγμή για να για να υπάρξει πολιτική αντιπαράθεση, για να γίνει συζήτηση στη Βουλή. Όταν ολοκληρωθούν οι επιχειρήσεις και καταφέρουμε να σταθεροποιήσουμε και να ομαλοποιήσουμε την κατάσταση στις πληγήσεις περιοχές, νομίζω ότι η πολιτική ζωή θα ξαναμπεί στο καθημερινό της μονοπάτι. Αυτή τη στιγμή νομίζω ότι δεν είναι η ώρα ούτε για πολιτική σύγκρουση, ούτε για συζητήσεις στη Βουλή, ούτε για να κάνουμε γενικώς πολιτικά σχόλια. Αυτή τη στιγμή είμαστε συγκεντρωμένοι στο να καταφέρουμε να δράσουμε με τον πιο αποτελεσματικό τρόπο για να ελαφρύνουμε το βάρος από τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν πληγεί. Μάλιστα. Κύριε Τζανακόπουλο, ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία σας στην πρώτη.